Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείτε το κανάλι μου Easy Do. Αυτή τη φορά θα ασχοληθούμε με ένα πανέμορφο δέντρο, ανθεκτικό σχετικά, αν και πιο πολύ νομίζουμε ότι δεν είναι, και τεράστιο, γίνεται πάρα πολύ μεγάλο. Δύο παραδείγματα, εδώ πίσω μου είναι δύο πολύ ωραίοι φοίνικες. Έτσι όπως βλέπετε τώρα, επάνω, ειδικά ο φοίνικας από αυτή την πλευρά, είναι γεμάτος σπόρους. Θα προσπαθήσουμε να κόψουμε μερικούς και θα τους πάρουμε και θα βγάλουμε ακριβώς τα ίδια δέντρα. Για αυτούς τους σπόρους μιλάω. Και από τη στιγμή που θα τους συλλέξουμε, είμαστε έτοιμοι και τώρα θα σας δείξω τι μπορούμε να κάνουμε. Και αφού είδαμε και απολαύσαμε το υπέροχο δέντρο που σας έδειξα πριν λίγο, ήρθε η ώρα να σας δείξω πώς θα το φυτέψουμε. Μάζεψα μερικά σποράκια, αυτά εδώ είναι. Να σας το δείξω και όσο πιο κοντά μπορώ. Αυτό εδώ, αν το βλέπετε καλά. Αυτά εδώ. Αυτά θα φυτέψουμε και θα βγάλουμε αυτόν τον υπέροχο φοίνικα. Ας ξεκινήσουμε. Θα χρειαστεί όπως πάντα να πάρουμε ένα πλαστικό ποτηράκι, το οποίο το έχουμε κάνει τρύπες, να το γεμίσουμε με χώμα, όχι μέχρι πάνω, μέχρι εδώ, σε αυτό εδώ το ύψος. Θα ρίξουμε μέσα τους σπόρους μας και απλώς θα το σκεπάσουμε. Το πατάμε λίγο και ένα καλό πόντισμα. Να γνωρίζετε, όταν κόψετε τους σπόρους από το δέντρο, όσο πιο γρήγορα τους φυτέψετε, τόσο μεγαλύτερες πιθανότητες έχετε να φυτρώσουν. Δεν κρατάνε και πάρα πολύ οι σπόροι άμα κοπούνε, το πολύ 6 μήνες. Μετά δύσκολα τα πράγματα. Επίσης, μου το πήρε ο αέρας, να το. Επίσης, όταν το φυτέψετε και έχει αρκετή ζέστη, μπορείτε να τα αφήσετε έτσι. Αν έχει λίγο κρύο, θα πρέπει να βάλετε το καπάκι από πάνω. Και αν έχει αρκετό κρύο, θα πρέπει να κλείσετε με ζελοτέιπ την τρυπούλα εδώ που βάζουμε το καλαμάκι και να το κάνετε ένα μίνι θερμοκήπιο. Το αφήνετε στην άκρη, σε ένα μέρος με καλύτερα να είναι στη θερμοκρασία δωματίου και περιμένετε. Και όποιος περιμένει και έχει υπομονή και περάσουν 3-4 μήνες, θα έχετε αυτό το αποτέλεσμα. Εδώ οι φοίνικες μας έχουν βγει και το μόνο που χρειάζεται τώρα είναι να τους μεταφυτέψουμε σε άλλα κουπάκια, γιατί άμα τα αφήσουμε λίγο παραπάνω θα μπερδευτούν οι ρίζες τους και θα είναι λίγο πιο δύσκολο και μπορεί να τις πληγώσουμε. Θα το κάνουμε τώρα. Και η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Πατάμε λίγο το χώμα, το πιέζουμε γύρω-γύρω. Πιάνουμε τα φυτά και τον αποδιγυρίζουμε. Βλέπετε, οι ριζούλες βγήκανε εδώ κάτω, φτάσανε. Τα αφήνουμε εδώ πέρα, το ακουμπάμε και όπως το βλέπετε, αυτό εδώ ξεδιαλύνεται. Δείτε τι ωραία ρίζα. Βλέπετε το σπόρο. Θα το πιάσω λίγο καλύτερα, το δείτε έτσι. Ο σπόρος, η ωραία ριζούλα του, το οποίο τώρα θα το μεταφυτεύσουμε στα ποτηράκια. Παίρνουμε ένα ποτήρι το οποίο το γεμίσαμε με χώμα, θα τα κουμπίσω λίγο κάτω, κάνουμε μία αρκετά βαθιά τρύπα να μπει όλο το δάχτυλο μέσα. Παίρνουμε το μωρό φοινικά μας και το βάζουμε εδώ, το πιέζουμε γύρω γύρω έτσι όμορφα
Θα το ποτίσουμε φυσικά. Και είναι έτοιμο. Θα κάνουμε και τα υπόλοιπα και θα είμαστε έτοιμοι. Ορίστε. Και έτσι ολοκληρώσαμε τη μεταφύτευση. Αυτοί είναι οι καινούργοι μας φοίνικες. Θα τους αφήσουμε ακόμα λίγο να μεγαλώσουν και θα τους βάλουμε μετά σε όμορφα και ωραία γλαστράκια. Ας περιμένουμε. Όπως βλέπετε, σύντομα κιόλας έχει μεγαλώσει αρκετά. Τώρα σε αυτό το σημείο καλό είναι να το μεταφυτεύσουμε για να έχει το περιθώριο να δώσει παραπάνω ρίζες και περισσότερη ανάπτυξη. Έχω πάρει μια ωραία γλάστρα και θα το φυτέψουμε εδώ. Χρησιμοποίησα τη μέθοδο του καλουπιού με το καλούπι. Δηλαδή χρησιμοποίησα ένα ίδιο ποτήρι, έκανα ένα καλούπι εδώ μέσα, στο οποίο δεν ξέρω πόσο φαίνεται, έχει κάνει το ίδιο ακριβώς τρύπα του ίδιου μεγέθους με το φυτό μας. Θα το πιάσουμε έτσι, πατάμε γύρω γύρω, αναποδογυρίζουμε, το βγάζουμε και μπαίνει κατευθείαν μέσα. Δεν ενοχλήσαμε ούτε ρίζες ούτε τίποτα. Το βλέπετε? Θα τα αφήσουμε λίγο να μεγαλώσει ακόμα και μετά θα είναι έτοιμο να προοδεύσει και να γίνει ένας τεράστιος φοίνικας. Το ποτίζουμε φυσικά. Ορίστε, είναι ένα υπέροχο δώρο να το κάνετε σε πολύ κοντινούς φίλους, γιατί είναι κάτι ιδιαίτερο και πραγματικά θα το θυμούνται για μια ζωή. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να σας έδωσα όσο το δυνατό περισσότερες πληροφορίες και να δείτε πόσο απλό και εύκολο είναι να το κάνετε. Σας χαιρετώ και να είσαστε πάντοτε καλά.